Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 17 Ιουνίου του 2023. Ξεκινάμε φυσικά από αυτό το πολύ μεγάλο γεγονός που ασχέτως του παραλογισμού που επικρατεί σε επίπεδο και σε πολιτικό και σε κοινωνικό επίπεδο, θεωρώ ότι δεν υπάρχει Έλληνας που να στέκει καλά στα μυαλά του που δεν συγκλονίστηκε από τον θάνατο αυτών των ανθρώπων. Μόνο που σκέφτεται κανείς πώς αυτοί οι άνθρωποι ήταν κλεισμένοι στα αμπάρια. Σε αυτό το δουλεμπόριο, το σύγχρονο δουλεμπόριο που γίνεται, με ευθύνες που εξαπλώνονται σε πολλές πλευρές και να πάψουμε επιτέλους να κλείνουμε τα μάτια, γιατί κυκλοφόρησε ήδη μία έκθεση του ΟΗΕ που επιρρύπτει ευθύνες σε αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίοι στην ουσία είναι σε συνεργασία με δουλεμπόρους στη Λιβύη για να διευκολύνουν το δουλεμπόριο προς την Ευρώπη. Άρα να ανοίξουμε τα μάτια μας, να δούμε τι ακριβώς γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, δεν υπάρχει, πιστεύω, άνθρωπος λογικός που να έχει τα μυαλά του στο κεφάλι του, που να μην συγκλονίζεται σκεπτόμενος ότι δεκάδες ή και εκατοντάδες άνθρωποι κλεισμένοι στα αμπάρια του δουλεμπορικού, κλειδωμένοι από ό,τι φαίνεται, βρήκαν αυτόν τον αποτρόπαιο θάνατο. Θα μου πείτε, ο θάνατος όπως και να είναι θάνατος είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει σκεφτείτε γυναίκες και παιδιά σε αυτή την κόλαση να καταλήγουν σε ένα βάθος που μπορεί να είναι μέχρι και 4.000 μέτρα. Τι να πω, η τραγωδία είναι ανίποτη και για άλλη μια φορά αυτή η χώρα, θα δείτε, το επόμενο θέμα μου είναι αυτό, αυτή η χώρα αντί να δει τη μεγάλη εικόνα και μέσα σε ένα πνεύμα χρησιμοποιήσω μια λέξη ομονοήσεως, να δούμε ποιο είναι το πρόβλημα και ποια θα πρέπει να είναι η εθνική στάση και από εκεί και μετά και η κοινωνία να δράσει αναλόγως και το κράτος και τα κόμματα για να αντιμετωπιστεί αυτό το τεράστιο ζήτημα. Βλέπουμε ότι αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα είναι ένας τεράστιος, θα έλεγα, τεραστίων διαστάσεων παραλογισμός, να εκτίθεται η χώρα, να δίνεται η χώρα βορρά σε συμφέροντα τα οποία φτάνουν μέχρι και την Άγκυρα. Με ειδοποίησαν ότι το κανάλι Al Jazeera του πάμπλου του Κατάρ, αυτό που διέφθερε την Ευρωπαϊκή Ένωση μεταξύ αυτών, όπως κατηγορείται, δεν έχει δεν της έχει επιβληθεί ποινή τελεσίδικη της κυρίας Καηλή, αυτό το Κατάρ το οποίο εκμάβλησε με τα λεφτά του την Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό το Κατάρ χρηματοδοτεί το κανάλι Al Jazeera, το οποίο κανάλι Al Jazeera αποκάλυψε, δεν λέω, αφού συνέβαινε αυτό, καλώς αποκαλύφθηκε, εννοώ το έγκλημα που έκαναν πολιτικοί και κρατικοί αξιωματούχοι στην Κυπριακή Δημοκρατία και έδιναν διαβατήρια σε εγκληματίες, τους βάφτιζαν Κυπρίους, πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας, κολυμβήθρα του Σιλοάμ με μερικά εκατομμύρια και κυκλοφορούσαν μετά με τα τζετ τους και με αυτά τα τζετ κυκλοφορούσαν και ανώτατοι πολιτικοί και κυβερνητικοί αξιωματούχοι της Κύπρου δόθε κήθε. Το αποκάλυψε το Al Jazeera. Στόχος όμως του Al Jazeera δεν ήταν η αποκάλυψη της αλήθειας και να καθαριστεί ο κόπρος του αυγίου. Στόχος ήταν να απονομιμοποιηθεί διεθνώς η Κυπριακή Δημοκρατία. Ήταν δηλαδή μια επιχείρηση και της Ντόχα και της Άγκυρας του Ερντογάν. Το ίδιο επιχείρησε να κάνει στον Εύρο για να αποκαλύψει δήθεν ότι υπάρχουν στον Εύρο κυκλώματα τα οποία φέρονται άσχημα στους μετανάστες, τους διώχνουν πίσω και διάφορα τέτοια πράγματα, που πήγε και έκανε σε απογορευμένες περιοχές ενδιαφέροντος εθνικής άμυνας και εθνικής ασφάλειας. Του δώσαν άδεια κάποιοι στον Εύρο να κάνει έρευνες, να μας εκθέσει διεθνώς. Έρχεται τώρα πάλι το Al Jazeera να εκθέσει διεθνώς τη χώρα με αυτό το ζήτημα των εκατοντάδων νεκρών από ό,τι φαίνεται. Λοιπόν, ακούστε, πρέπει κάποιοι που έχουμε δημόσιο λόγο στην Ελλάδα να αναλογιζόμαστε αν αυτά που λέμε μπορεί, εάν τα αποκόψεις και το κλείσεις το θέμα και πεις ναι, πρέπει να κάνουμε κάτι για να σώσουμε έστω και μια ζωή, εκεί μπορεί να φαίνεται σωστό. Εάν αρχίσεις όμως και ανοίγεις το φακό και συμπεριλαμβάνεις και άλλα πράγματα, τότε θα πρέπει να γίνεται να σταθμίζεται τι λέμε και τι κάνουμε, ποιος εκμεταλλεύεται αυτά που κάνουμε, γιατί τα εκμεταλλεύεται. Η Ντόχα λοιπόν με τα 3 εκατομμύρια, όχι δισεκατομμύρια που έχει, γιατί δεν κάνει κάτι, να κάνει πόλεις
και να εγκαταστήσει σε αυτές τις πόλεις αυτούς τους ομόθρησκους, οι οποίοι είναι από αραβικές χώρες και ομόφιλους, ομοεθνείς δηλαδή, γιατί δεν κάνει κάτι να τους εγκαταστήσει στις χώρες που είναι αραβικές με τα δικά της λεφτά και χρηματοδοτούν όλη αυτή την βιομηχανία για να τους στέλνουν στην Ευρώπη, στην οποία συμμετέχουν και Ευρωπαίοι αξιωματούχοι, έτσι. Και Έλληνες βλέπουμε, είδαμε τι έγινε στον Εύρο και ποιος ξέρει που αλλού. Άρα ετοιμάζεται μια διεθνής εκστρατεία να εκτεθεί η χώρα. Το έχω ξαναπεί. Εάν υπάρχουν ευθύνες, αυτές θα πρέπει να βρεθούν, αλλά υπάρχει τρόπος. Τώρα προεκλογικά να ρίχνουμε νερό στο μήλο των ανθελληνικών συμφερόντων, είτε της Τουρκίας είτε οποιοδήποτε άλλου, για να αποδυναμωθεί η θέση της χώρας, είναι μια απαράδεκτη κατάσταση. Επαναλαμβάνω, αν έπρεπε να δράσει αλλιώς το λιμενικό, αν υπάρχουν ευθύνες πολιτικές, ποιος ήταν, ξέρω εγώ, ο Τουρνάς, δεν ξέρω ποιος, ο Υπουργός Εμπορικής Ναυτιλίας, έστω υπηρεσιακός, να του ρίξουμε καμπάνα στο κεφάλι, ακόμα να μπει και φυλακή. Άμα φταίνε και οι προηγούμενοι και οι επόμενοι, όμως αυτό υπάρχει τρόπος να γίνει. Όχι αυτό ο τρόπος με τον οποίο γίνεται τώρα και εκτίθεται διεθνώς η χώρα. Αυτή η κατάσταση που οδηγεί το λαό και το πολιτικό σύστημα και τη χώρα σε διχασμό είναι το ένα αρνητικό. Το άλλο αρνητικό είναι ότι παίρνουν τις δηλώσεις οι ξένοι και λένε, δηλαδή έχουμε το εξής παράλογο. Υπουργός Άμυνας της Ιταλίας λέει δεν φταίει η Ελλάδα, Υπουργός Εξωτερικών της Ιταλίας λέει δεν φταίει η Ελλάδα, Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ λέει δεν φταίει η Ελλάδα και Έλληνες πολιτικοί από κόμματα εξουσίας λένε ότι φταίει η Ελλάδα. Αυτό δεν είναι ντροπή? Αυτό δεν πρέπει να κάνει κάποιους να ντρέπονται? Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν ξέρω τι έγινε. Μπορεί να υπήρχε τρόπος και να πω κάτι. Έστω και καθ' υπέρβαση ή με μια διαφορετική ερμηνεία του διεθνούς δικαίου. Δηλαδή, μπορεί με βάση το διεθνές δίκαιο το λιμενικό να έπραξε σωστά. Αλλά θα μπορούσαν με μια υπέρβαση του διεθνούς δικαίου ή μια παράκαμψη να σώσουν τους ανθρώπους. Είναι πιθανό αυτό. Δεν ξέρω τι ακριβώς έγινε. Αυτό θα βρεθεί και θα πρέπει να γίνουν έρευνες, εκεί να πιέσουν τα κόμματα και όχι να βγαίνουν τώρα προεκλογικά να σπεκουλάρουν στους νεκρούς. Εν πάση περιπτώσει, ήθελα να τονίσω αυτό για την Al Jazeera. Διάβασα και με ενημέρωσαν, δεν έχει σημασία, με ενημέρωσαν ότι ετοιμάζεται καμπάνια εναντίον της Ελλάδας. Η Ελλάδα, το θύμα δηλαδή, φταίει για αυτή την ιστορία. Θύματα είναι και οι εκατοντάδες νεκροί. Θύμα είναι και η Ελλάδα. Σας θυμίζω την επιχείρηση που έγινε στον Εύρο. Ήταν μια κανονική επιχείρηση του τουρκικού κράτους με χιλιάδες ανθρώπους, με την στρατοχωροφυλακή και την τουρκική αστυνομία να τους βοηθάει, ρίχνοντας δακρυγόνα στην ελληνική πλευρά, στους αμυνόμενους δηλαδή, να βοηθάει τους επιθέμενους. Ήταν μια κανονική στρατιωτική επιχείρηση του τουρκικού κράτους, χωρίς ενόπλους όμως. Ήταν μια στρατιωτική επιχείρηση. Απλά οι πρωταγωνιστές ήταν οι μετανάστες. Κάποιοι από αυτούς ειδικά εκπαιδευμένοι και κάποιοι από αυτούς θύματα. Και θα μου πείτε εσείς μετά ότι φταίει η Ελλάδα? Και να θυμίσω και κάτι άλλο. Δεν έβαλαν μυαλό αυτοί με την Μαρία του Εύρου? Δεν βάλαν μυαλό? Που εξευτελίστηκαν διεθνώς και εξευτέλισαν τη χώρα. Που μέχρι και το Σπίγκελ απέλησε, ποιος από τη Γερμανία απέλησε αυτόν που έκανε αυτή την αθλιότητα. Και αυτοί που έκαναν την αθλιότητα η πολιτική στην Ελλάδα δεν έχουν το θάρρος να πούνε κάναμε λάθος. Και αντί να διδαχθούν από εκείνο το ζήτημα, έρχονται τώρα συνέχεια και κάνουν αυτές τις αθλιότητες. Και επαναλαμβάνω, δεν είναι με κανέναν. Όποιος έκανε λάθος να πληρώσει. Ακόμα και να μπουν φυλακοί, επαναλαμβάνω. Όσοι πολιτικοί και κυβερνητικοί και κρατικοί αξιωματούχοι έκαναν λάθος, να μπουν φυλακοί. Και αν μπορεί το ελληνικό σύστημα, η ελληνική πολιτική απέναντι στην αντιμετώπιση αυτού του κυκλώματος του σύγχρονου δολεμπορίου, αν μπορεί η πολιτική να αλλάξει, επαναλαμβάνω, η πολιτική που εφαρμόζεται να αλλάξει, για να σου θέσει και μία ζωή, να το δούμε και αυτό. Άλλο αυτό και άλλο να καταστρέφεται η εικόνα της χώρας και να λειτουργούν άνθρωποι, τους οποίους πληρώνουμε και εμείς στο κάτω-κάτω, οι Έλληνες πολίτες, να λειτουργούν εις βάρος των συμφερόντων της χώρας. Και μου πείτε ότι το συμφέροντα της χώρας είναι να μην χάνεται ούτε ένας, το είπα, να μην χαθεί ούτε ένας άνθρωπος. Αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και εθνική ασφάλεια, υπάρχουν και εθνική άμυνα, υπάρχουν και μια σειρά από άλλα ζητήματα. Αυτά δεν τα λογαριάζουμε. Και είπαμε, παν μέτρον άριστον, θα βρεθεί το μέτρο. Αλλά εδώ είχε χαθεί το μέτρο. Δεν μπορεί να κατηγορείς τη χώρα σου και να την υπερασπίζονται οι άλλοι, ξένοι. Λοιπόν,
πάμε στο δεύτερο θέμα. Και είναι και σχετικό. Ακούστε. Ένας φίλος, δεν τον γνωρίζω, διαδικτυακός φίλος είναι, μου έγραψε ένα σημείωμα γιατί είπα χθες ότι η Ελλάδα είναι η Δύση. Ακούστε, το είναι η Δύση δεν είναι εφιολόγημα κάποιου ή δικό μου. Η Ελλάδα είναι η Δύση, είναι η βάση της Δύσης. Ο πολιτισμός της Δύσης στηρίχθηκε στον ελληνικό πολιτισμό. Πώς θα το κάνουμε? Υπό αυτή την έννοια θα μπορούσε να υπάρχει η Ευρώπη χωρίς την Ελλάδα? Και πού είναι το όνομά της? Τι είναι το όνομά της? Ξέρετε ότι οι Έλληνες του Πόντου και κυρίως αυτοί που είχαν μείνει στη Γεωργία, στην πρώην Σοβιετική Ένωση, στη Ρωσία, ότι χρησιμοποίησαν ονόματα όπως Ελλάδα, γραμματική, νομική και όνομα νομική είδα και στη Σύμη. Λοιπόν, Ελλάδα, γραμματική, νομική, Μακεδόνας, μικρό όνομα και προσέξτε τι άλλο, Ευρώπη. Υπάρχουν, σας πληροφορώ, δεκάδες ή και εκατοντάδες Ελληνίδες ποντιακής καταγωγής γυναίκες με το όνομα Ευρώπη. Και το όνομα δεν το πήραν από την Ευρώπη, την Ήπειρο. Το μεταφέρουν από γενιά σε γενιά χιλιετίες οι Έλληνες από την κόρη του Δία. Εδώ λοιπόν, αν είναι και κόρη του Δία, μήπως και κάνω και κανένα λάθος. Λοιπόν, εδώ το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει Δύση χωρίς την Ευρώπη, χωρίς την Ελλάδα. Γι' αυτό λέω ότι η Ελλάδα δεν ανήκει στη Δύση, όπως είχε πει ο Καραμανλής ο Μεγάλος. Η Ελλάδα είναι η Δύση, είναι η βάση της Δύσης. Αυτό λοιπόν όσον αφορά, ας πούμε, την ιστορικοπολιτική διάσταση του ζητήματος και φιλοσοφική διάσταση. Πάμε τώρα στα γεωπολιτικά. Ακούστε. 2 φορές που η Ελλάδα επιχείρησε με τρόπο ανορθόδοξο και διχαστικό να αναθεωρήσει το γεωπολιτικό της προσανατολισμό, 2 φορές βιώσαμε απίστευτες τραγωδίες που τις πληρώνω μέχρι σήμερα. Εάν δεν ήταν αυτές οι 2 φορές, σήμερα η Ελλάδα θα ήταν υπερδύναμη. Η Τουρκία θα ήταν η υπαρχία της Ελλάδας. Όχι η Ελλάδα να κινδυνεύει να γίνει βιλαέτη της Τουρκίας. Να το ξαναπώ, εάν σε αυτές τις 2 περιπτώσεις λειτουργούσε σωστά το πολιτικό σύστημα, δυστυχώς κάνει ακριβώς τα ίδια λάθη τώρα. Εάν λειτουργούσε σωστά και ενωτικά το πολιτικό σύστημα, η Ελλάδα θα ήταν η υπερδύναμη στην περιοχή, θα ήταν περιφερειακή δύναμη και η Τουρκία θα ήταν ένα περιθωριακό στοιχείο το οποίο θα ήθελε την προστασία της Ελλάδας να μην το ρουφήξουν οι Πέρσες και οι Άραβες και οι Ρώσοι. Και θα εξηγήσω γιατί. Είμαστε παραμονές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και η Ελλάδα, ένα μέρος, ο βασιλιάς και οι λαϊκοί, οι βασιλόφρονες, δεν ξέρω ποιοι, λένε να τηρήσουμε ουδέτερη στάση στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο που είναι πρώτων θυρών και από την άλλη πλευρά ο Βενιζέλος και οι Βενιζελικοί λένε όχι, να πάμε με την εγκάρδια συνεννόηση, με την Αντάντ. Εκεί λοιπόν αυτό είναι λογικό να υπάρχουν διαφορετικές απόψεις. Όχι λογικό, είναι επιβεβλημένο να υπάρχουν διάφορες απόψεις. Οι οποίες όμως διάφορες απόψεις με τον διάλογο οδηγούν στη συνένεση και σε μια εθνική θέση. Εδώ τι συμβαίνει? Υπάρχουν διαφορετικές απόψεις οι οποίες οδηγούν στο διχασμό και στην καταστροφή. Τι έγινε λοιπόν τότε? Τότε οδηγηθήκαμε στον εθνικό διχασμό. Πόσοι γνωρίζουν ότι είχαμε 2 κυβερνήσεις στην Ελλάδα? Την κυβέρνηση της Αθήνας και την κυβέρνηση της Θεσσαλονίκης. Πόσοι γνωρίζουν ότι η Αθήνα και ο Πειραιάς βομβαρδίστηκαν από την Αντάντ για να φύγει ο βασιλιάς τότε και να κατέβει η κυβέρνηση της Θεσσαλονίκης στην Αθήνα, να έχουμε μια ενιαία κυβέρνηση, να μπούμε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο αφού είχε προηγηθεί ο διχασμός, ο οποίος όμως διχασμός δεν έμεινε μόνο σε 2-3 άτομα. Πήγε κάτω στην κοινωνία, όπως δυστυχώς συμβαίνει τώρα. Και πήγε στην κοινωνία και αυτόν τον διχασμό τον κουβαλήσαμε και στη Μικρασία. Άλλο λάθος εκεί. Και στη Μικρασία, αντί η Ελλάδα να κινηθεί ενιαία, να πάμε να επιβάλλουμε στη Δύση αυτά που αποφασίστηκαν στη συνθήκη των Σευρών. Δείτε το χάρτη για να δείτε αν η Ελλάδα ήταν υπερδύναμη και αν η Τουρκία ήταν μια μικρή επαρχία που θα ζητούσε την προστασία της Ελλάδας για να μην τη ρουφήξουν οι Άραβες και οι Πέρσες και οι Ρώσοι. Και νομίζω ότι ξέρω τι λέω. Και ανταυτού λοιπόν έγινε η τραγική απόφαση της Μικρασιατικής Εκστρατείας που στηριχτήκαμε στους
δυτικούς. Εδώ έχει δίκιο ο φίλος που μου στέλνε. Εγώ δεν λέω να κάνουμε αυτό. Δεν λέω να δίνουμε την ψυχή μας και το μυαλό μας στους ξένους και να μας διαχειρίζονται. Και στη ζωή μου ως κρατικός παράγοντας δεν έπραξα ποτέ αυτό. Πάντα λειτουργούσα με εθνική γραμμή. Πάντα με εθνική γραμμή. Και εκεί υπάρχουν υποστηρικτικά, δρούν και οι συμμαχίες. Αλλά πάντα με εθνική γραμμή. Εν πάση περιπτώσει, άρα το πρώτο που αφορά την αμφισβήτηση του γεωπολιτικού προσανατολισμού με τρόπους διχαστικούς, η πρώτη καταστροφή που αφαίρεσε από την Ελλάδα τη δυνατότητα να γίνει υπερδύναμη στην περιοχή. Η δεύτερη ήταν η κατοχή, η εισβολή των Γερμανών, Ιταλών, Γερμανών και Βουλγάρων, και οι Τσάμιδες και οι Αλβανοί είχαν παίξει το ρόλο τους τότε. Η Ελλάδα ήταν υπό τετραπλή κατοχή. Εκεί λοιπόν τι συνέβη? Η Ελλάδα ήταν με τους δυτικούς, εννοώ με την Αγγλία και τη Γαλλία πάλι. Ήταν μια επιλογή αυτή. Είναι ο λεγόμενος γεωπολιτικός προσανατολισμός. Τι συνέβη λοιπόν τότε? Τότε μια ομάδα Ελλήνων λειτουργήσε με στόχο την αλλαγή του γεωπολιτικού προσανατολισμού της Ελλάδας μετά την ήττα των δυνάμεων του άξονα, να την πάει αλλού. Εγώ δεν λέω ότι είναι όλα δεδομένα. Εγώ λέω ότι μπορεί ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της Ελλάδας μπορεί κάποια στιγμή να αλλάξει. Να αλλάξει όμως με όρους εθνικής συνεννόησης, συνένεσης, στρατηγικού σχεδιασμού, να δούμε τι θα επιφέρει η γεωπολιτική στροφή, ποια είναι τα πλην, ποια είναι τα συν και μετά να δούμε πού θα πάμε. Εγώ δεν λέω λοιπόν ότι θα μείνουμε κάπου απ' να μας καταστρέψουν αν έχουν αποφασίσει. Δεν έχω πει ποτέ αυτό. Εκεί λοιπόν τι έγινε? Περίμεναν αυτοί οι μηχανισμοί του Κομμουνιστικού Κόμματος όσο είχε εισβάλει η Γερμανία στην Ελλάδα, επειδή ήταν ενισχύ το σύμφωνο Μολότοφ-Ρίμπερτοφ, ο εγκέπαλος τους ήταν στη Μόσχα, δεν ήταν στην Ελλάδα. Περίμεναν, δεν έκαναν αντίσταση, και όταν έκαναν οι Γερμανοί τον Μπαρμπαρόσα, μετά από 3-4 μήνες είπαν να κάνουν το ΕΑΜ. Εντάξει, καλοδεχούμενο αντίσταση. Για ποιο λόγο? Ήταν εθνική αυτή η αντίσταση? Ή έγινε αντίσταση αποκλειστικά για να πάρουν την εξουσία και να στρέψουν την Ελλάδα προς τη Σοβιετική Ένωση? Επαναλαμβάνω, αυτά μπορεί κάποιοι να ήθελαν να το συζητήσουν οι λεγόμενες ελίτ ή αλίτ, γιατί αυτό απόδειξε η ιστορία, ότι οι ελίτ λειτουργούν ως αλίτες, ως αλιτικές ομάδες αλιτών. Αυτοί κατέστρεψαν την Ελλάδα. Ποιος την κατέστρεψε την Ελλάδα? Ο απλός κόσμος, οι οποίοι λένε ναι με την ψήφο τους. Ποια ψήφο? Σε σημαδεμένες εκλογές που μια ομάδα σε κάθε κόμμα αποφασίζει ποιος θα είναι υποψήφιος στον Εύρο, στις Σέρρες, στη Ζάκυνθο? Είναι αυτό εκλογές? Και σε βάζουν να πας μέσα στο εκλογικό τμήμα και διαβάζεις και λες, τραβάς τα μαλλιά σου. Τι είναι αυτά? Ποιος μου τους πάσαρε αυτούς εδώ και μου καλεί εγώ να βάλω ένα σταυρό? Λοιπόν, δεν φταίει ο λαός λοιπόν. Φταίνε αυτές οι αλίτ αυτές. Εκεί λοιπόν η ελίτ έπρεπε, εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν λέω ότι δεν πρέπει να υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που σκέφτονται και λόγω επαγγέλματος και λόγω εμπειρίας και λόγω δυνατήτων, σκέφτονται πιο βαθιά. Αυτά όμως πρέπει να πηγαίνουν, να κατεβαίνουν στο λαό, να γίνεται μια συνολική συζήτηση, να έχουμε κοινωνική και εθνική και πολιτική συνένεση και μετά να αποφασίσουμε. Και άμα είναι να αποφασίσουμε να αυτοκτονήσουμε όλοι μαζί, να είναι απόφαση δικιά μας. Όχι να είναι απόφαση μια βράκας ανθρώπων που είτε υπακούν στη Μόσχα, στην Ουάστο, δεν ξέρω εγώ πού, και καταδικάζουν και καταστρέφουν τη χώρα. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν, και αυτό γίνεται τώρα και με αυτή την ιστορία. Πάλι πάνε να καταστρέψουν τη χώρα, πάλι διχαστικά λειτουργούν. Και δεν λέω μόνο ο ένας ή ο άλλος, γενικώς τους έχει γίνει έξις Δευτέρα φύσης, έλεγαν οι αρχαίοι. Τους έχει γίνει Δευτέρα φύση αυτό, το να διχάζουν συνεχώς τον κόσμο. Άρα για το που ανήκει η Ελλάδα ανήκει στον εαυτό της και σε κανέναν άλλον. Και ο γεωπολιτικός προσανατολισμός, επειδή σε δύο κρίσιμες φάσεις της ανθρωπότητας, πρώτο και δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, η Ελλάδα επέλεξε αυτό που λένε η σωστή πλευρά της ιστορίας, όντως ήταν η σωστή πλευρά της ιστορίας. Μετά όμως, τι έγινε τη δεύτερη και την πρώτη φορά και τη δεύτερη φορά? Πήγαμε σε καταστροφές. Η πρώτη φορά πήγαμε στην πικρασιατική καταστροφή, η δεύτερη πήγαμε στον εμφύλιο πόλεμο. Για τον εμφύλιο πόλεμο δεν υπάρχουν ευθύνες. Και οι Ιταλοί είχαν ισχυρό κομμουνιστικό κόμμα, γιατί δεν έκαναν πόλεμο μεταξύ τους. Και έκαναν τη χώρα τους
την τέταρτη, πέμπτη μεγαλύτερη βιομηχανική δύναμη και οικονομική δύναμη στον κόσμο. Γιατί λοιπόν εδώ, γιατί δεν ζήτησαν ποτέ ευθύνες αυτοί όλοι οι οποίοι μαζεύονται, αυτά, να μην πω αυτά τα σούργελα, τα οποία καταστρέφουν συνεχώς τη χώρα? Γιατί δεν αναζητούν να κάνουν μια κριτική? Εν πάση περιπτώσει, και μετά από αυτό, ο εμφύλιος λοιπόν στη δεύτερη αμφισβήτηση του γεωπολιτικού προσανατολισμού, ενώ ήμασταν με τη σωστή πλευρά της ιστορίας, είμαστε χαμένοι πάλι. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται αυτό να νικάει η Αντάντ, να πηγαίνουμε στη Λοζάνη, η Τουρκία να υπογράφει συνθήκη ειρήνης ως ηττημένη, αλλά να είναι νικήτρια απέναντι στην Ελλάδα και να την τρώμε στη συνθήκη της Λοζάνης, που έχουμε και την επέτειο την 100η σε λίγες μέρες? Πώς γίνεται να είμαστε νικητές στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο με τους νικητές? Να είμαστε, αν το είπε αυτό τελικά ο Τσόρτσιλ, γιατί βλέπω κάποιους το αμφισβητούν, ότι οι ήρωες πολεμούν σαν Έλληνες, και μετά να πηγαίνουμε, όταν κάθονται στο τραπέζι, να μοιράσουν τα ημάτια των ηττημένων, η Ελλάδα να σκοτώνει ο ένας τον άλλον και να χάσουμε την Κύπρο. Αυτά λοιπόν για το γεωπολιτικό προσανατολισμό. Εάν η Ελλάδα πρέπει να αλλάξει γεωπολιτικό προσανατολισμό, αυτό δεν θα γίνει ούτε με όρους Μολότοφ, όπως κάνουν διάφοροι στην Αθήνα, ούτε με ανεύθυνες αερολογίες αυτών των ανοήτων, των αγράμματων πολιτικών που υποτίθεται θέλουν να διεκδικήσουν και την εξουσία. Αυτά τα αγράμματα κνόδαλα, και με πολιτικούς όρους το λέω. Να πάνε να διαβάσουν ιστορία, να πάνε να σκάψουν την ιστορία της ελληνικής Ελλάδας για να διδαχθούν πώς πρέπει να μιλούν και να απευθύνονται και απέναντι στους Έλληνες πολίτες και απέναντι στους ξένους, και να μην εκθέτουν τη χώρα. Πάμε στο τρίτο χώρο, στο τρίτο μας θέμα. 7 αφρικανικές χώρες επισκέφθηκαν χθες το Κίεβο. Είπαμε ότι εκεί την ώρα που ήταν στο Κίεβο έπεσαν και 2 πύραυλοι ρωσικοί. Τώρα αυτά εγώ δεν μπορώ να τα καταλάβω. Εν πάση περιπτώσει, οι άνθρωποι αυτοί συναντήθηκαν, πήγαν πρώτα στην πόλη Μπούτζα, πώς τη λένε, που έγινε εκεί, οι Ουκρανοί καταγγέλνουν ότι και έγινε μια σφαγή. Πήγαν λοιπόν οι άνθρωποι εκεί, απέτησαν φόρο τιμής στα θύματα αυτής της σφαγής. Οι Ρώσοι το αμφισβητούν, αυτό είναι άλλο θέμα. Αμφισβητούν ότι έγινε αυτή η σφαγή, λένε ότι είναι σκηνοθετημένη. Εν πάση περιπτώσει, εμείς υποχρεωμένοι είμαστε να λέμε και τις δύο εκδοχές, χωρίς να παραλείπουμε ούτε να ξεχνάμε ότι ο εισβολέας είναι η Ρωσία. Και δεν ξεκίνησε τότε η ιστορία, το λέμε και αυτό, ότι από το 2014 η Ουκρανία ήταν αυτή η οποία υπονόμευε τις συνθήκες του Μίνσκ, αυτά που με επιθέσεις στο Ντονέτσκ και τα λοιπά. Εν πάση περιπτώσει, πήγαν αυτοί οι άνθρωποι και έφεραν ένα σχέδιο, μια πρόταση 10 σημείων προς την Ρωσία και προς την Ουκρανία. Για να δούμε λοιπόν τι είναι τα 10 σημεία της αφρικανικής πρότασης. Καταρχάς, οι αφρικανικές χώρες είναι Νότια Αφρική, επικεφαλής είναι ο πρόεδρος Νότιας Αφρικής, ο κύριος Ραμαφόζα. Λοιπόν, έχουμε Νότια Αφρική, Ζάμπια, Κομόρες, Σενεγάλη, Κονγκό, Ουγκάντα και Αίγυπτος. Αυτές οι χώρες είναι 4 πρόεδροι και οι υπόλοιποι είναι οι εκπρόσωποι αυτών των χωρών, πρωθυπουργός της Αιγύπτου και οι εκπρόσωποι. Λοιπόν, λέει τα 4 σημεία αυτής της ειρηνευτικής διαμεσολαβητικής προσπάθειας των Αφρικανών. Να πούμε ότι οι Αφρικανοί έχουν ιδιαίτερο συμφέρον. Γιατί? Διότι επειδή έχουν έλλειμμα και σε σιτηρά και σε λιπάσματα, επηρεάζονται από τον πόλεμο και επηρεάζονται με πείνα, με διατροφικό πρόβλημα, επιστημιστικό πρόβλημα τεράστιο ορισμένες χώρες. Γι' αυτό είναι 50 χώρες, αν δεν κάνω λάθος, 55 χώρες της Αφρικής, οι 7 χώρες, οι μισές έχουν καταδικάσει την εισβολή, άλλες μισές δεν την έχουν καταδικάσει. Αυτές οι 7 χώρες λοιπόν πήραν πρωτοβουλία για να σταματήσει ο πόλεμος, γιατί άμεσα αφορά και την Αφρική αυτός ο πόλεμος, την επηρεάζει, εννοώ, τις ζωές εκατομμυρίων ανθρώπων. Τα 10 σημεία λοιπόν. Η σύγκρουση πρέπει να λυθεί ειρηνικά. Δεύτερο, οι ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις πρέπει να αρχίσουν το συντομότερο. Τρίτον, και οι δύο πλευρές πρέπει να κάνουν άμεσα κινήσεις αποκλιμάκωσης στο μέτωπο. Τέταρτον, να γίνει σεβαστή η κυριαρχία των κρατών και των λαών όπως αυτή διασφαλίζεται και προβλέπεται από τον καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ. Αυτό η κυριαρχία των λαών πιθανόν να αφορά τους Ρώσους της Ανατολικής Ουκρανίας. Πέμπτον,
να δοθούν εγγυήσεις ασφάλειας και στις δύο πλευρές. Έκτον, να διασφαλιστεί η ασφαλής μεταφορά των σιτηρών και των λιπασμάτων και από την Ουκρανία και από την Ρωσία προς τις διεθνείς αγορές, άρα προς την Αφρική. Έβδομον, να υπάρχει ανθρωπιστική στήριξη στα θύματα του πολέμου. Όγδον, να γίνει ανταλλαγή κρατουμένων και να επιστραφούν τα παιδιά, κυρίως αυτό αφορά τη Ρωσία, η οποία καταγγέλλεται διεθνώς ότι έχει πάρει παιδιά από τις περιοχές που κατέχει και τα έχει μεταφέρει στη Ρωσία. Ένατον, να ληφθούν μέτρα για την μεταπολιτική ανοικοδόμηση των περιοχών που έχουν πληγεί από τον πόλεμο. Και δέκατον, να δοθεί ρόλος στις αφρικανικές χώρες σε αυτήν την προσπάθεια που θα... Αυτό λοιπόν έγιναν δεκτοί από τον Ζελένσκι. Είδα και κάποιες φωτογραφίες που έψαξα για να ενημερωθώ από τοπικά μέσα εκεί και από αφρικανικά. Έγιναν φωτογραφίες, μίλησαν. Μόλις έφυγαν, δεν ξέρω αν τους το είχε πει επί τόπου, μόλις έφυγαν ο Ζελένσκι είπε δεν γίνεται δεκτή η πρόταση των 10 σημείων των Αφρικανών. Και σήμερα έγινε χθες η συνάντηση Παρασκευή, σήμερα Σαββάτο πέταξαν στην Αγία Πετρούπολη, όπου γίνεται το οικονομικό φόρουμ, τον Νταβός των Ρώσων ας πούμε, και εκεί συναντήθηκαν, δηλαδή τώρα είναι 6,5 ώρα το απόγευμα 7, έγραφαν τα μέσα ενημέρωσης εκεί τα τοπικά ότι θα συναντηθεί ο Πούτιν με τον Ραμαφόζα και με τους άλλους. Δεν υπάρχουν άλλες πληροφορίες για το θέμα. Εν πάση περιπτώσει είναι μια προσπάθεια που είναι σε εξέλιξη. Μακάρι να έχει κάποιο αποτέλεσμα, αν και ήδη την τορπίλησε ο Ζελένσκι. Να δούμε τι θα πει και η ρωσική πλευρά. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η αντεπίθεση. Εκεί λοιπόν έχουμε κάποιες εξελίξεις. Έγινε μια σφήνα εκεί στο νότιο μέτωπο της Ζαπορίζια, δηλαδή κατόρθωσαν οι δυο ταξιαρχίες πεζοναυτών, για να δω ακριβώς τίποτα, ακριβώς ποιες ταξιαρχίες είναι, γιατί κράτησα κάποια στοιχεία. Λοιπόν, η 35η και 37η ταξιαρχία πεζοναυτών του Ουκρανικού πολεμικού ναυτικού στην περιοχή Βελίκα Νοβοσίλκα έκαναν διείσδυση, έκαναν ένα ρήγμα, δεν έφτασαν στην κύρια γραμμή του μετώπου, αλλά έκαναν ένα ρήγμα εδαφικό, κέρδισαν δηλαδή κάποιες περιοχές και μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτή η σφήνα για να έρθουν δυνάμεις και να κάνουν την κύρια επίθεση. Δηλαδή στην ουσία τι γίνεται, είπαν οι Ουκρανοί και ο Ποντολιάκ το είπε, εμείς δεν ξεκινήσαμε την αντεπίθεση απαντώντας σε δηλώσεις Ρώσων και του Πούτιν ότι έχουν μεγάλες απώλειες οι Ουκρανοί και τα λοιπά. Εμείς δεν ξεκινήσαμε την αντεπίθεση, σας δοκιμάζουμε, είπε. Τι σημαίνει σας δοκιμάζουμε? Δοκιμάζουμε τις αμυντικές γραμμές, είναι οι επιθετικές αναγνωρίσεις, γι' αυτό γίνονται, για να αποκαλύψει ο εχθρός τις θέσεις του, τα πυρά που διαθέτει, την ισχύ πυρός που διαθέτει, να δει ο επιτιθέμενος που είναι η αδύναμη πλευρά και εκεί να επιτεθεί για να ακολουθήσει η κύρια επίθεση. Εκεί λοιπόν αυτό όντως πιθανόν να έγινε. Είπαμε σε ποια περιοχή, στην περιοχή Βελίκα Νοβοσίλκα. 35η και 37η ταξιαρχία πεζοναυτών του Ουκρανικού πολεμικού ναυτικού δημιούργησαν ένα ρήγμα και εκεί έκανε αντεπίθεση η 600η μηχανοκίνητη ταξιαρχία του ρωσικού στρατού για να αποθήσει τις δυνάμεις που έχουν διεισδύσει σε αυτό το έδαφος και για να βοηθήσει τις δυνάμεις της 35ης και 37ης ταξιαρχίας πεζοναυτών που δέχονται την αντεπίθεση, που υφίστανται την αντεπίθεση της 60ης ρωσικής μηχανοκίνητης ταξιαρχίας. Έρχεται η πιο έμπειρη, ίσως από ό,τι διαβάζω στο Forbes, η πιο έμπειρη ίσως ταξιαρχία του Ουκρανικού στρατού, τεθωρακισμένη ταξιαρχία που ιδρύθηκε το 1992, είναι παλιά ταξιαρχία δηλαδή. Έρχεται για να βοηθήσει την 35η και 37η ταξιαρχία πεζοναυτών να αντιμετωπίσουν την αντεπίθεση της 60ης ρωσικής μηχανοκίνητης ταξιαρχίας και να διατηρήσουν τα εδαφικά κέρδη, ούτως ώστε να χρησιμοποιήσουν αυτή τη σφήνα οι δυνάμεις της κύριας επίθεσης και να διασπάσουν την άμυνα
της Ρωσίας. Να πούμε ότι η Ρωσία, έχω δει ένα βιντεάκι, έχουν μετασκευάσει τα λάντα, αυτά που ξέρουμε, λάντα Νίβα, έχουν κάνει από πίσω μία σκάλα, από πάνω στην οροφή έκαναν μία βάση πάνω στην οποία υπάρχουν σύγχρονα αντιαρματικά και ανεβαίνει ο χειριστής πίσω από τη σκάλα, ο χειριστής του αντιαρματικού, και ταυτόχρονα αυτό το πλήρωμα του αντιαρματικού υποστηρίζεται από μία ομάδα με οκτακόπτερα. Τα οκτακόπτερα πετάνε, εντοπίζουν τα εχθρικά άρματα, καθοδηγούν το λάντα Νίβα και τον χειριστή του αντιαρματικού και εκτοξεύει το βλήμα. Αυτό είναι ένα θέμα και επέλεξα να το αναφέρω γιατί ξέρετε, δεν χρειάζεται να παίρνουμε και πάντα πανάκριβα οπλικά συστήματα. Εκ των ενόντων μερικές φορές βρίσκονται λύσεις. Όταν δηλαδή ο πόλεμος είναι σε εξέλιξη, πρέπει να βρίσκουμε λύσεις όπως αυτή ή όπως αντίστοιχα κάνουν και οι Ουκρανοί από την πλευρά τους. Να πούμε ότι το Αγγλικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε, είδα μια ανακοίνωσή του που λέει ότι 20 επιθετικά ελικόπτερα, μάλλον τα Kamov 52, αυτά έχουν κάνει αρκετά μεγάλη ζημιά από τα βίντεο που βλέπει στα Leopard και στα Bradley, τα αμερικάνικα τόμα, έχουν μεταφερθεί πάνω από την Αζωφική, έφτασαν στο αεροδρόμιο του Μπερντιάνσκ. Μπερντιάνσκ είναι ο στόχος, η κύρια προσπάθεια της επίθεσης των Ουκρανών όταν ξεκινήσει. Τώρα έχουμε επιθετικές αναγνωρίσεις, είπαμε, να φτάσουν στο Μπερντιάνσκ, να πάρουν την ναυτική βάση στο αεροδρόμιο και από εκεί να σπάσουν το μέτωπο στα δύο, όπως είπαμε. 20 επιθετικά ελικόπτερα, τα οποία κατά πάσα πιθανότητα ήρθαν για ενίσχυση των αμυνωμένων στην περιοχή της οργανωμένης τοποθεσίας, αμυντικής τοποθεσίας των ρωσικών δυνάμεων, όπου έχει ξεκινήσει εδώ και 10 μέρες, 12, η Ουκρανική αντεπίθεση. Και έχω να πω για αυτό, για την Ουκρανική αντεπίθεση και πάλι, ότι είδα κάποιος σχολιάζει, δεν υπάρχει, λέει, κλιματική αλλαγή. Ακούστε, τουλάχιστον μην το κάνετε σε αυτό το κανάλι. Δεν υπάρχει λόγος να λειτουργούμε πάντα με τρόπο όπως έγινε με τα εμβόλια, με το μεταναστευτικό, με την κλιματική αλλαγή, να μπαίνουμε με την παγκοσμιοποίηση, με τη νέα τάξη πραγμάτων, να γινόμαστε στρατιώτες μιας ιδέας. Το βλέπουμε, το ακούμε, παρακολουθούμε και κάποια στιγμή θα μάθουμε ποια είναι και η πραγματικότητα. Δεν μπορεί να στρατευόμαστε κατευθείαν με οτιδήποτε μας πετάει ή οποιοσδήποτε. Λοιπόν, κάποιοι πίστηκαν ότι δεν έγινε αντεπίθεση και ήταν αυτοί οι οποίοι για λόγους δικούς τους, τι με νοιάζει, υποστηρίζουν τη Ρωσία. Και έρχεται ο Πούτιν και λέει ξεκίνησε αντεπίθεση. Και από τότε εξαφανίστηκαν, χάθηκαν. Δεν γίνεται αυτά, δεν τα λέω τώρα για να προσβάλλω κανέναν, και εγώ έχω κάνει λάθος εκτιμήσεις, να διδασκόμαστε από τα λάθη μας. Γι' αυτό έτσι, Πάμε στο επόμενο θέμα, διότι Οικονομικό Φόρουμ της Αγίας Πετρούπολης. Εκεί έχουμε, θεωρώ ότι, όπως είπαμε, το Οικονομικό Φόρουμ είναι το ρωσικό Νταβός. Πριν τον πόλεμο πήγαιναν και αρκετοί δυτικοί, τώρα έκοψε τους δυτικούς Πούτιν και έκοψαν και δυτικούς δημοσιογράφους. Τους είπαν θα δίνουμε διαπιστεύσεις αναλόγως της συμπεριφοράς σας, κάτι τέτοιο διάβασα. Τώρα αυτά θα μου πείτε, εδώ απαγόρευσαν το Russia Today οι δυτικοί. Εντάξει, αλλά υποτίθεται θες να δείξει ότι είσαι κάτι διαφορετικό εσύ. Τώρα πόλεμος γίνεται, ο πόλεμος επεκτείνεται σε όλα. Εν πάση περιπτώσει, εκεί είδα ένα δημοσίευμα του Spiegel, το οποίο με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω, μπορεί να είναι διαπιστευμένο. Παρακολούθησε το φόρουμ και λέει, αναφέρεται στις κυρώσεις που έχουν επιδειχθεί στη Ρωσία και λέει ότι τελικά μας δουλεύετε, γιατί βάλατε τις κυρώσεις. Με τις κυρώσεις όχι μόνο δεν αποδυναμώθηκε η ρωσική οικονομία, σε ορισμένους τομείς λέει και ενισχύθηκε. Ψάξτε Spiegel, βρείτε το δημοσίευμα και εδώ τώρα, εντάξει, κανείς δεν ξέρει. Εν πάση περιπτώσει ξέρουμε όμως ότι η ευρωπαϊκή οικονομία έχει υποστεί περισσότερες απώλειες και ζημιές από τη ρωσική.
Δηλαδή, μήπως οι κυρώσεις έγιναν για να να αποδυναμωθεί η Ευρώπη. Σε κάποιους δεν άρεσε που η Ευρώπη είναι ένας οικονομικός γίγαντας, έστω με πύληνα οικονομικά, πολιτικά πόδια, καθότι δεν έχει κοινή εξωτερική πολιτική και άμυνα. Τέλος πάντων, εκεί ο Λαυρόφ τόνισε ότι οι χώρες του κόλπου δέχθηκαν πιέσεις από την Ουάσιγκτον να συμμετέχουν στις κυρώσεις και δεν συμμετείχε καμία. Ένα ζήτημα υπάρχει. Τι γίνεται εκεί πέρα? Οι χώρες του κόλπου έχουν μια πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική και με την Κίνα και με τη Ρωσία και με την Αμερική. Δηλαδή αυτές οι χώρες κατάφεραν κάτι που δεν μπορούσε να καταφέρει η Ευρώπη. Εγώ δεν είπα, είμαστε στο ΝΑΤΟ, είμαστε με την Αμερική, αλλά δεν μπορεί να δεχόμαστε επιλογές που μας καταστρέφουν. Αυτό δεν είναι συμμαχία, αυτό είναι υποδούλωση. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, εκεί ο Πούτιν είπε ότι καταρχάς διαβάζω διάφορα δημοσιεύματα που λένε μεταφέρουν και Leopard, ορισμένα που δεν είναι και κατεστραμμένα, κάποια είναι και εγκαταλειμμένα από τα πληρώματά τους, και Bradley. Είδα, λέει, ότι είναι στα χέρια του ρωσικού στρατού, των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων, 1000 οπλικά συστήματα της Δύσης, άθικτα. Και είδα κάτι και Javelin και Stinger, ελπίζω να βρεθεί και κανένα ελληνικό Stinger σε ρωσικά χέρια, από αυτά που δώσαμε εννοώ, που αποδυναμώσαμε τη δικιά μας αντιαεροπορική άμυνα για να ενισχύσουμε τους Ουκρανούς. Και εμάς ποιος θα μας υποστηρίξει όταν και αν? Έτσι, ποιος? Οι σύμμαχοι, όπως μας βοήθησαν στη Μικρασία? Είπαμε, δεν εναποθέτουμε τις τύχες του έθνους και της χώρας σε ξένους. Ποτέ. Στηριζόμαστε στις συμμαχίες, οι οποίες πρέπει να λειτουργούν συμπληρωματικά. Εμείς πρέπει να κρατάμε τα ηνία της χώρας, να μην τα παραδίνουμε σε ξένους. Λοιπόν, τέλος πάντων, είπαν ότι θα μεταφέρουν άθικτα στη Μόσχα, έχει κάπου, λέει, ένα πάρκο πολεμικό και θα τα εκθέτουμε εκεί για να δείχνουμε τέτοια. Ο Πούτιν λοιπόν είπε ότι τα F-16 που θέλετε να δώσετε στην Ουκρανία θα εμπλέξουν ακόμα περισσότερο το ΝΑΤΟ, προειδοποίησε, και είπε ότι και αυτά θα έχουν την τύχη των άλλων οπλικών συστημάτων που στέλνετε, θα καταστραφούν. Να σημειώσουμε ότι υπάρχουν σοβαρές ανησυχίες και ενστάσεις στη Δύση για τα F-16, πέραν της εμπλοκής της πολιτικής διάστασης, καθαρά επιχειρησιακά, ότι τα περισσότερα αεροδρόμια είναι κατεστραμμένα, ότι δεν θα μπορέσουν να λειτουργήσουν, ότι μπορούν να καταστραφούν, ότι δεν μπορούμε να τα συντηρήσουμε και τέτοια. Λοιπόν, και επίσης, μια που αναφερθήκαμε στο ΝΑΤΟ, είχαμε ο Πούτιν προγραμματίζει, έχει δηλωθεί αυτό, να επισκεφτεί την Τουρκία για να συναντηθεί με τον Ερντογάν. Εδώ τι γίνεται, κύριοι των Βρυξελών και της Ουάσιγκτον? Ποιον δουλεύετε? Πάνε να ρίξετε ευθύνες στην Ελλάδα για το δυστύχημα, για το ναυάγιο, και η Τουρκία που ετοιμάζεται να αποδεχθεί τον Πούτιν, τον οποίο εσείς έχετε υποχρεώσει την Ελλάδα να κλείσουμε κάθε σχέση, με αποτέλεσμα να μην ξέρουμε τι γίνεται και με τους Έλληνες της Μαριούπολης και με τους Έλληνες της Κριμαίας και με τους Έλληνες της Ρωσίας. Περίπου 500.000 Έλληνες έχουμε εκεί. Και η Ελλάδα τους έχει θυσιάσει. Εντάξει. Και εσείς, την Τουρκία που είναι ο βασικότερος υποστηρικτής της Ρωσίας και του Πούτιν, τίποτα? Καμία κύρωση? Τίποτα απολύτως? Αυτά δεν είναι σωστά πράγματα, και για την Ουάσιγκτον και τις Βρυξέλλες και για την Αθήνα το λέω. Λοιπόν, για το ΝΑΤΟ και την Τουρκία θα σας το πω μετά τι έκανε πάλι. Άλλη αθλιότητα της Τουρκίας. Πάμε στο επόμενο θέμα. Ο Μπλίνκεν επισκέπτεται την Κίνα. Είπε ότι θα προσπαθήσουμε να μειώσουμε τις εντάσεις, να ανοίξει ένας διάβλη επικοινωνίας, κατά κάποιο τρόπο σε εξομάλυνση της σχέσης σε σχέση με αυτό που επικρατεί τώρα. Επίσης θεώρησε σωστό να δηλώσει, φεύγοντας για το Πεκίνο, ότι εμείς, λέει, δεν πάμε να συμφωνήσουμε με τη Ρωσία. Πέριψε δηλαδή, διέψευσε στα δημοσιεύματα που λένε ότι πάνε για συμφωνία. 3 ζητάν οι Αμερικανοί από τους Ιρανούς, 3 ζητάν και οι Ιρανοί από τους Αμερικανούς. Τα διέψευσε αυτά, δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα, λέει, αλλά
ήρθε το CNN και είχε ολόκληρο δημοσίευμα και μιλάει για μυστικές συμφωνίες, συνομιλίες που βρίσκονται και ίσως και για μυστική συμφωνία. Εν πάση περιπτώσει, το ταξίδι του Blinken είναι σημαντικό. Εγώ στο σημείο αυτό θέλω να πω το εξής, ότι εδώ η πολιτική των ΗΠΑ γίνεται ενώ έχει προηγηθεί μια προσέγγιση της Ουάσιγκτον με το Νέο Δελχή, με την Ινδία, και έχω διαβάσει δημοσιεύματα που λένε ότι οι ΗΠΑ έχουν μια στρατηγική απεξάρτησης οικονομικής από την Κίνα και τη θέση της Κίνας να πάρει η Ινδία. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό αυτό. Υπέγραψαν μια συμφωνία πολλών δισεκατομμυρίων και σε αμυντικά ζητήματα, εννοώ αμυντική βιομηχανία, θα βοηθήσουν την Ινδία να απεξαρτηθεί από την Ρωσία. Θέλουν λοιπόν σταδιακά, ενώ γίνεται μια αντιπαράλληλη κίνηση, ενώ κάνω προσέγγιση προς την Ινδία, την ίδια στιγμή πηγαίνουν στην Κίνα, αλλά με στρατηγική απεξάρτησης από την Κίνα. Θα δούμε, είναι μια περίεργη, δύσκολη εξίσωση για την αμερικανική εξωτερική πολιτική. Θα δούμε πού θα καταλήξει το ταξίδι. Όταν γίνει το ταξίδι θα είμαστε εδώ να δούμε τι έγινε και πού κατέληξε. Πάμε στο επόμενο θέμα, είναι το Κωσυφοπαίδιο. Λοιπόν, ξέρουμε την προϊστορία πολύ γρήγορα. Ορισμένοι, αν είστε τακτικοί τηλεθεατές μας, τα ξέρετε. Ο Πρωθυπουργός του Κωσυφοπαιδίου, που θεωρείται ένας βασικός παράγοντας αυτού του κινδύνου να ξεσπάσει μια πολεμική σύγκρουση στα Βαλκάνια, θεωρείται βασικός παράγοντας ο Πρωθυπουργός του Κωσυφοπαίδειου, ο Κούρτη, είναι αυτός που προκήρυξε τις προώρες εκλογές. Είχαμε δημάρχους Αλβανούς που εκλέχθηκαν με 3,5%, οι Σέρβοι μποϊκοτάρισαν τις εκλογές, δημοτικές εκλογές για τους 4, έτσι μάλλον τα χέρια, για τους 4 δήμους, τους σερβικούς δήμους που κατοικούνται αποκλειστικά από Σέρβους. Εκεί λοιπόν επιχείρησε να εγκαταστήσει πριν λίγες μέρες τους δημάρχους στα δημαρχία αυτών των πόλεων. Είχαμε συμπλοκές, τραυματισμούς από τη δύναμη της ΚΦΟΡ. Σε αυτές τις διαδηλώσεις και τους τραυματισμούς συμμετείχαν πολιτοφύλακες Σέρβοι της περιοχής. Το αναφέρω αυτό γιατί έχει σημασία. Εν πάση περιπτώσει, η αστυνομία του Κωσυφοπαιδίου συνέλαβε τον Μελένκοβιτς, ο οποίος είναι από τα ηγετικά στελέχη της πολιτοφυλακής των Σέρβων στο βόρειο Κωσυφοπαίδιο, και μετά από μια μέρα, 2 μέρες, στις 14 Ιουνίου, προχτές δηλαδή, σήμερα 17 έχουμε, η σερβική αστυνομία κυκλοφόρησε ένα βίντεο και μια φωτογραφία με 3 Κωσοβάρους αστυνομικούς, οι οποίοι, σύμφωνα με την ανακοίνωση της Σερβίας, μπήκαν 1.800 μέτρα μέσα στο σερβικό έδαφος, εννοώ της Σερβικής Δημοκρατίας. Σερβικό έδαφος οι Σέρβοι θεωρούν και το Κωσυφοπαίδιο, αλλά εκτός Κωσυφοπαιδίου, μέσα στο σερβικό έδαφος, με αυτόματα όπλα, λέει, μπήκαν και με διάφορα άλλα, με εξοπλισμούς, και τους συνέλαβαν, το έδωσαν αυτό στη δημοσιότητα. Αντιδρά το Κωσυφοπαίδιο, λέει, μπήκατε εσείς μέσα και τους συλλάβατε, γιατί να μου, λέει, οι Κωσοβάροι στο σερβικό έδαφος. Εν πάση περιπτώσει, άρα αντί, ενώ έχουμε πρωτοβουλίες, σημαντικές πρωτοβουλίες και από την Ουάσιγκτον και από τις Βρυξέλλες, σταματήστε, τους κάλεσαν, ελάτε στις Βρυξέλλες για να πέσει η ένταση, βλέπουμε εδώ, διάβασα τις ανακοινώσεις και της μια και της άλλης πλευράς, οι οποίες όχι μόνο μείωση της έντασης, προϊονίζονται ακόμα και τα χειρότερα. Ας ελπίσουμε στην επίσκεψη που θα κάνουν στις Βρυξέλλες οι Ευρωπαίοι, οι οποίοι αυτοί τα έκαναν, έτσι, αυτοί έκαναν αυτό το έκτρωμα που γίνεται εκεί. Έκτρωμα αναφέρομαι στην Ομοσπονδία της Βοσνίας, που είναι ένα πράγμα τέτοιο, ήθελαν να κάνουν έκτρωμα και στην Κύπρο, και αυτό εκεί έκαναν το Κωσυφοπαίδιο. Αφού κάνανε το Κωσυφοπαίδιο, γιατί από την αρχή που κάνατε τη λύση δεν δώσατε τους 4 σερβικούς δήμους στη Σερβία να τελειώνουμε και αφήσατε αυτό το πρόβλημα για να κινδυνεύουν τα Βαλκάνια να τυναχτούν πάλι στον αέρα, να τυναχτούμε κι εμείς. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι Τουρκία. Στην Τουρκία είπαμε ότι επιχειρεί ο Ερντογάν θα αποπειραθεί να εξασφαλίσει συνένεση από τα πολιτικά κόμματα και της αντιπολίτευσης για να κάνει συνταγματική αναθεώρηση. Είναι καχύποπτα
τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Χθες κάναμε μια σχετική αναφορά στο θέμα. Ο Ιμάμογλου, ο οποίος κινδυνεύει με φυλάκιση και με αφαίρεση όλων των πολιτικών του δικαιωμάτων για τα επόμενα χρόνια, έχει σοβαρό πρόβλημα γιατί ήδη έχει αρχίσει η δίκη για την προηγούμενη δημαρχία που ήταν, κατηγορείται για ένα διαγωνισμό ότι έβαλε μια εταιρεία της οποίας ο φάκελος δεν ήταν σωστός. Σε πάση περιπτώσει κινδυνεύει με αφαίρεση των πολιτικών δικαιωμάτων. Παρ' όλα αυτά, και δεν είναι το μόνο, έχει αρκετά, ο Ερντογάν έχει ολόκληρο φάκελο για αυτόν, θα το βγάζει ένα-ένα, θέλει να τον κάνει μάλλον τον πολιτικό θάνατο της Αλεπού στον Ιμάμογλου, δεν το βάζει κάτω ο Ιμάμογλου και κυκλοφόρησε μια έκθεση στην οποία εκφράζει τις απόψεις του για τους λόγους για τους οποίους η αξιωματική αντιπολίτευση και ιδιαίτερα το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, του οποίου την ηγεσία διεκδικεί, ασχέτως αν δεν το λέει, για ποιο λόγο οδηγηθήκαμε στις εκλογές, λέει, στην ήττα και για ποιο λόγο κέρδισε ο Ερντογάν. Αναφέρεται στην ανομοιογένεια των 6 κομμάτων, αναφέρεται στα προβλήματα που είχε η προεκλογική εκστρατεία των 6 και αναγνωρίζει στον Ερντογάν ότι είχε διαρθρώσει, είχε συγκροτήσει το σχέδιό του με τέτοιο τρόπο που είχε ανα πάσα στιγμή την πρωτοβουλία των κινήσεων. Αυτός καθόριζε κάθε μέρα την προεκλογική ατζέντα και λέει εμείς ακολουθούσαμε και έτσι χάσαμε. Αυτά λοιπόν με τον Ιμάμογλου. Κατά τα άλλα, η αξιωματική αντιπολίτευση στην Τουρκία, τα 6 κόμματα, λέει, διαλύθηκα, λέει, εις τα εξών συνετέθησαν. Στην ουσία κινούνται σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Μάλλον τα 2 κόμματα του Νταβούτογλου και του Μπαμπατζάν θα ενωθούν, τα οποία σε κοινωνικό επίπεδο έχουν σχεδόν μηδενική επιρροή. Έχουν πάρει όμως δεκάδες βουλευτές που τους χάρισε ο Κιλιζάρογλου για να εξασφαλίσει στην ουσία την συνένεσή τους. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που έχουμε να πούμε είναι ότι ο Ερντογάν κινείται σε αυτό που λέμε αιώνα της Τουρκίας. Δεν έχει αντιληφθεί, προσέξτε, δεν κάνουμε ούτε τον παντογνώστη, ούτε και ότι τα ξέρουμε όλα, αλλά με βάση αυτά που διαβάζω από τους Έλληνες πολιτικούς διανοητές και τους καθηγητάδες, δεν έχουν πάρει μυρωδιά τι είναι ο λεγόμενος τουρκικός αιώνας και πόσο μεγάλη απειλή είναι αυτός για μας. Καλό θα είναι λοιπόν να καθίσουν, να διαβάσουν τα παιδαρέλια που παίζουν αυτό το παιχνίδι. Άκουγα προχθές σε ένα δελτίο, ο οποίος μας εξηγούσε αυτό το έργο που θα ζήσουμε. Στην ουσία μας ζητούσε να το δεχτούμε, να το αποδεχτούμε, που σχετίζεται με το μεταναστευτικό, αλλά είναι εκτός θέματος. Όλοι αυτοί καθορίζουν την ατζέντα και δεν έχουν πάρει μυρωδιά τι σημαίνει τουρκικός αιώνας, τον οποίο ο Ερντογάν τον ξεκίνησε την επόμενη των εκλογών. Θεωρεί λοιπόν ότι ο 21ος αιώνας έχει ένα στόχο το 2071 που δεν θα ζούμε ούτε αυτός ούτε εμείς, αλλά είναι στόχος της Τουρκίας. 1071-2071 είναι 1000 χρόνια μετά την καθοριστική νίκη του Αρπασλάν στο Μάτζικερτ εναντίον του Ρωμανού του Διογέννη, μια ήττα του Διογέννη που οφείλεται σε πολιτικό και επιχειρησιακό επίπεδο σε αυτά που γινόταν στο παλάτι. Τον υπονόμευαν. Και ο άνθρωπος τότε, ξέρετε, οι ηγέτες και αυτοκράτορες πολεμούσαν. Δεν ήταν όπως τώρα, στα μετώπισθεν με πολλά φράγκα έτοιμοι να την κοπανίσουν, όπως το έχουμε δει πολλές φορές. Πολεμούσαν οι ίδιοι. Πήγε ο Ρωμανός εκεί, ιτήθηκε, μπήκαν οι Τούρκοι μέσα και έκτοτε είναι αυτοί οι οποίοι λαιλάτισαν τον πλούτο του Βυζαντίου που συγκεντρώθηκε επί 1000 χρόνια εκεί και σταδιακά επικράτησαν και είναι ακόμα εκεί. Ο Ερντογάν λοιπόν τι λέει? Είναι ο αιώνας της Τουρκίας, ότι η Τουρκία θα είναι η χώρα η οποία θα επικρατήσει παγκοσμίως. Και λέει παντουρκισμός, θα ενώσω τις χώρες της λεγόμενης τουρκικής δημοκρατίας, πανισλαμισμός, θα είμαι ηγέτιδα δύναμη στον μουσουλμανικό κόσμο, 1,5 εκατομμύριο κόσμος. Πολλοί από αυτούς θα πάνε στην Ευρώπη, θα την κάνω μουσουλμανική και την Ευρώπη θα είναι δικιά μου. Έτσι, ξυπνήστε όλοι όσοι βλέπετε όνειρα θερινής νυκτός. Ένα θέρος που δεν έρχεται, αρνείται να έρθει, αλλά άλλο θέμα. Και το τρίτο θέμα είναι ο Οθωμανισμός που αφορά την Κύπρο και την Ελλάδα. Να μας κάνει βιλαέτια της Νέας Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Λοιπόν, αυτά, πάμε στο επόμενο θέμα. Να ξυπνήσουν, επαναλαμβάνω, για να δουν τι είναι τουρκικός αιώνας. Να διαβάσουν.
Δεν είναι δύσκολο. Χτυπήστε, μπείτε μέσα, δείτε τουρκική εξωτερική πολιτική, πάτε στα ΣΕΤΑ, ΜΕΤΑ και σε αυτά τα think tank τα τουρκικά που είναι αυτά που προετοιμάζουν την πολιτική για τον Ερντογάν και διαβάστε τα. Μην τα παίρνετε έτοιμη τροφή ότι σας δίνουν οι δυτικοί. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, το πρώτο τελευταίο, Κύπρος. Καταρχάς έγινε μια άσκηση νικητής Δήμητρα 2023. Διάβασα τον κύριο Ζερβάκη, καλός αξιωματικός, είναι ο διοικητής της Εθνικής Φοράς που τελειώνει νομίζω η θητεία του εκεί. Διάβασα, πουθενά δεν είδα, λέει, στο τέλος φυσικά είναι εφαρμογή σχεδίων, αλλά πουθενά δεν είδα μια λέξη για την απελευθέρωση. Κάντε ασκήσεις. Φυσικά δεν φταίει ο Ζερβάκης, αυτά είναι πολιτικά ζητήματα. Βάλτε σταδιακά το θέμα του δόγματος της απελευθέρωσης και στην πολιτική ρητορική της Κύπρου, αλλά και στα σχέδια. Βάλτε το. Δεν υπάρχει άλλο διαπραγματευτικό χαρτί. Είδα τώρα τους 3 σταθμούς που πιστεύει η Συμβούλια της Ευρώπης, Σύνοδος του ΝΑΤΟ και Σύνοδος του ΟΗΕ, λέει, Γενική Συνέλευση, ο Χριστοδουλίδης για το Κυπριακό. Μα δεν μπορεί να παρακαλά τον Τούρκο, έλα να μιλήσουμε. Γιατί να έρθει. Κατέχει την Κύπρο και θέλει να την πάρει και ολόκληρη. Σου στέλνει και τους μετανάστες. Αλήθεια, εσείς εκεί στην Αθήνα που μιλάτε για το μεταναστευτικό, έχετε πει μια λέξη για το σχέδιο της Τουρκίας που έχει το 6% του πληθυσμού της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι ξένοι που στέλνει η Τουρκία και ότι σε 23 σχολεία, δεν κάνω λάθος, στα 17 δεν υπάρχει, σε κάποια δεν υπάρχει ούτε ένας Έλληνας μαθητής και στα υπόλοιπα είναι κάτω από 10% οι Έλληνες. Γι' αυτό δεν έχει να πει κανένας τίποτα. Γιατί λοιπόν να κάτσει μαζί σου, κύριε Χριστοδουλίδη, να σου δώσει μια λύση, όταν δεν δέχεται καμία πίεση από πουθενά? Και πρώτα η πίεση πρέπει να έρθει από την Αθήνα και τη Λευκοσία. Από ποιο σας να πίεση, γιατί? Μα αυτοί το δικοτόμησαν το νησί. Αυτοί θα το απελευθερώσουν. Για να δούμε όμως τι έχει πει ο Τατάρ για το θέμα. Γιατί έχει υποθεί μία ιστορία εκεί πέρα που... Λοιπόν, ο Τατάρ φοβάται για την παρουσία των γαλλικών ενόπλων δυνάμεων στην Κύπρο. Ο Αρίστος Μιχαηλίδης, το φιλελεύθερο. Να γελάσει ή να κλαις, μεγαλουργεί η παραφροσύνη. Μάλλον σηκώνουν τα χέρια και οι ψυχίατροι. Ακούω τη νέα παρέμβαση του Τατάρ και με ζώνουν τα φίδια, που λέει ο λόγος. Φαντάσου να τους παραδώσουμε την νομιμότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας, αυτή που μας επιτρέπει να ζούμε ακόμα στον τόπο μας. Τι θα ακούμε και τι θα ζούμε? Όταν λέμε να παραδώσουμε την νομιμότητα, να τους δώσουμε, λένε, προχθές σας το διάβαζα, ο κύριος Αντωνίου από τον Πολίτη, λέει δώστε τους βέτο για όλα. Δηλαδή, είναι, λέει, ξεκάθαρη παραβίαση της συνθήκης εγκαθίδρυσης η δημιουργία ναυτικής βάσης της Γαλλίας στην Κύπρο. Πού την είδε την ναυτική βάση, μόνο ο ίδιος ξέρει. Αλλά δεν είναι αυτή η ουσία. Είναι που καταγγέλει ότι με την ανύπαρκτη ναυτική βάση της Γαλλίας παραβιάζονται οι συνθήκες εγκαθίδρυσης, συμμαχίας και εγγυήσεων, οι οποίες υπογράφηκαν το 1960 ανάμεσα στην Κύπρο, την Τουρκία, τη Βρετανία και την Ελλάδα κατά την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δεν καταργήθηκαν οι συνθήκες από την κατοχή μισού αιώνα του νησιού, δεν παραβιάζονται από τα στρατόπεδα του Ατήλα, ούτε από την ναυτική βάση της Τουρκίας, ούτε από την αεροπορική βάση για drones, παραβιάζονται, λέει, από τη Γαλλία. Αν ισχύουν οι συνθήκες όμως, τότε γιατί ονομάζει η Κυπριακή Δημοκρατία, ο Τατάρ, την Κυπριακή Δημοκρατία Έλληνο-Κυπριακή Διοίκηση, και πώς γίνεται να είναι εκλειπούσα αλλά να ισχύουν οι συνθήκες εγκαθίδρυσης για να παραβιάζονται από τη Γαλλία? Προχτές πάλι έκανε ομιλία στην Τουρκία. Ο κόσμος δεν μας αναγνωρίζει, παραπονείται. Αλλά εμείς πάντα λέμε, όπως έλεγε ο Ραούφ Ντενκτάς, είναι προτιμότερο να μας αναγνωρίζει η Τουρκία παρά 100 χώρες. Αφού είναι καλύτερο αυτό, γιατί μας κατηγορείς για εμπάργο και τέτοια κουραφέξαλα? Γιατί εκλιπαρείς μαζί με την Άγκυρα να σε αναγνωρίσουν και άλλες χώρες? Είναι, λέει, έλεγε, μέρος του μεγάλου τουρκικού κόσμου. Αυτό που είπα πριν από λίγο, ο τουρκικός αιώνας. Και το νοτιότερο τουρκικό κράτος. Αν είναι έτσι, τότε τι στο καλό μιλά για συνθήκες εγκαθίδρυσης? Για να κάνει χάζι? Αν υφίστανται και για τους Τουρκοκύπριους και για την Τουρκία οι συνθήκες εγκαθίδρυσης, πάει να πει ότι το έδαφος και η κυριαρχία της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι σε όλη την επικράτεια του νησιού. Με αναστολή του κεκτημένου στα κατεχόμενα, όπως λέει και το πρωτόκολλο ένταξης στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν όμως είναι η κατεχόμενη Κύπρος το νοτιότερο τουρκικό κράτος, τότε να το πάρει απόφαση ο Τατάρ ότι οι Ελληνοκύπριοι κάνουν τα πάντα για να προστατεύσουν τις συνθήκες. Με την ελπίδα, τη μάταιη πλέον, ότι κάποια στιγμή θα γίνει το θαύμα και θα ξανακτιστεί ένα κράτος για έναν λαό. Αλλά
να το πάρουν απόφαση και οι Τουρκοκύπριοι και είτε να απαλλαγούν από τον Τατάρ και τους ομοίους του, είτε να παραδώσουν τις ευρωπαϊκές τους ταυτότητες για να ικανοποιήσουν το τουρκικό όνειρο. Να ξέρουμε κι εμείς με ποιους έχουμε να κάνουμε. Όλα τα άλλα είναι μια μεγάλη απάτη. Το λέω για να αναδείξω την παραφροσύνη. Όχι γιατί έχω την άποψη ότι πρέπει να παραδώσουν τις ταυτότητες, αλλά που να πάρει, πού μας οδηγεί αυτή η πολιτική παραφροσύνη. Ευτυχώς δηλαδή διαβάζω κάθε μέρα το Σενέρ Λεβέν, γνωρίζω και τις απόψεις μερικών άλλων φίλων Τουρκοκυπρίων και είναι μια παρηγοριά αυτό. Στο περιθώριο όλοι όμως, διότι το αφήγημα που επικρατεί καταλυτικά στα κατεχόμενα είναι το τουρκικό αφήγημα. Το απέδειξε και η περιπέτεια του Σερχάτ Ιντζερλί, του δημοσιογράφου που εκδιώχθηκε από το Προεδρικό όταν ήταν εκεί ο Ερντογάν τη Δευτέρα. Έγραψε ο Ιντζερλί τι θα ρωτούσε τον Ερντογάν αν τον άφηναν στη διάσκεψη τίποτα, πήγε ο Ερντογάν στα κατεχόμενα. Αν είχα την ευκαιρία, έγραψε, θα ρωτούσα το εξής. Κύριε Πρόεδρε, η Τουρκία είναι ένα ενιαίο αδιέρετο σύνολο. Καλά, η Κυπριακή Δημοκρατία μπορεί να διαιρεθεί. Αν διαιρεθεί αυτή η διαίρεση θα καταστεί προβληματικό παράδειγμα και για την Τουρκία. Του ρίξε το καρφί. Αν πάει να διαμελήσει την Κύπρο σε δύο, μπορεί κάποιος αύριο να πει σε διαμερίζω και σένα, σε Τουρκία και σε Κουρδιστάν. Καλά του τη φόρεσε, έστω και εκ του μακρόθεν. Ναι, αυτό είναι περίγορο. Το ότι υπάρχουν Τουρκοκύπριοι που τολμούν ακόμα να μιλούν με αυτόν τον τρόπο. Αλλά ξέρουμε το αποτέλεσμα. Ο Ιντζερλί εκδιώχθηκε από το λεγόμενο Προεδρικό, ο Σενέρ διώκεται για να σιωπήσει ή να φυλακιστεί και κάποιοι άλλοι είναι στις μαύρες λίστες της Άγκυρας και κινδυνεύουν. Οι κομματικοί αυτών των απόψεων δεν έχουν καμία δύναμη στο λαό. Να ελπίζουμε, τι άλλο, να ελπίζουμε. Αλλά όχι να δεχόμαστε και την παραφροσύνη ως ομαλότητα για να μην χαλάει το κλίμα. Αυτά και πάμε στο τελευταίο θέμα. Να πούμε το εξής, ότι η Τουρκία στη Σύνοδο των Υπουργών Άμυνας στις Βρυξέλλες του ΝΑΤΟ συζητήθηκαν τα σχέδια τα επιχειρησιακά εναντίον της Ρωσίας. Σε περίπτωση δηλαδή που πάμε σε... Συζητήθηκαν τα σχέδια, άλλο θέμα αυτό. Ποιος έβαλε βέτο λέτε? Η Τουρκία. Γιατί μέσα στα σχέδια υπήρχαν και κάποιες ονομασίες της Κύπρου. Και η Τουρκία μάλλον έβαλε βέτο θέλοντας να μπουν τα τουρκικά ονόματα, δεν ξέρω. Πάντως έβαλε βέτο για την Κυπριακή Δημοκρατία, για την Κύπρο. Αυτή είναι η Τουρκία που τη χαϊδεύουν τα αυτιά ορισμένοι στην Ουάσιγκτον και λένε πρέπει να κάνουμε κάτι για να μην τη χάσουμε, να μην ζήσουμε άλλο ένα Ιράν. Και για να μην τη χάσετε εσείς, πρέπει να καταστραφούμε εμείς η Κύπρος και η Ελλάδα. Πρέπει να στυλώσουμε τα πόδια για αυτό το θέμα. Και να βρουν άλλο τρόπο. Υπάρχει αυτό που είπε ο Ιντζερλί. Στα δύο. Ποιο διαχειρίσιμη θα είναι η Τουρκία? Διαμελήστε να είστε μάγκες. Πάμε στο τελευταίο θέμα. Λοιπόν, το τελευταίο θέμα έχει να κάνει με την Αλεξανδρούπολη. Και αυτό που είναι και μια... Ακούστε, από την πρώτη στιγμή που υπόθηκε ότι η Αλεξανδρούπολη θα καταστεί και ενεργειακή αλλά και στρατιωτική βάση του ΝΑΤΟ και των ΗΠΑ, εγώ το στήριξα αυτό. Το στήριξα και για γεωπολιτικούς λόγους. Αποδυναμώνεται η Τουρκία και τα στενά. Είχε ένα κλειδί στα χέρια της, κρατούσε τα στενά και μας χόρευε στο ταψί όλους. Τώρα πλέον αυτό έφυγε. Διότι εάν τελικώς γίνουν αυτά, οργανωθεί καλά το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης και έχουμε έναν αυτοκινητόδρομο που να φτάνει στο Μπουργκάζ και να φτάνει και στη Ρουμανία. Δίπλα στον αυτοκινητόδρομο διπλής κατεύθυνσης έχουμε και ένα σιδηρόδρομο, ο οποίος να φτάνει και στο Μπουργκάζ και στη Βάρνα και στη Ρουμανία. Και ταυτόχρονα λειτουργήσει το λιμάνι και τα άλλα λιμάνια και έχουμε μεταφορά κάθε είδους υλικών από και προς. Από βορρά προς νότο και από νότο προς βορρά και το ανάποδο. Και αν γίνει και ο αγωγός Μπουργκάζ Αλεξανδρούπολης, ο οποίος θα μεταφέρει πετρέλαιο από την Αλεξανδρούπολη στο Μπουργκάζ για να παρακάμπτει τα στενά και τα προβλήματα που έχει η Βουλγαρία με τη Ρωσία, τότε σκεφτείτε εκτός των άλλων και το εξής. Ποιος θα τολμήσει να, υπό κανονικές συνθήκες και ότι θα έχουμε εμείς τα μυαλά στο κεφάλι μας, έτσι, να κάνει επιχείρηση στον Εύρο όταν αυτός ο στρατηγικός άξονας ενεργειακός, οδικός, σιδηροδρομικός κατά μήκος του Εύρου εξυπηρετεί στρατηγικά συμφέροντα της Δύσης, θα τολμήσει ο Τούρκος να κάνει επιθετική επιχείρηση και να δημιουργήσει πρόβλημα? Ορίστε, αυτή είναι η απλή εξίσωση που τη στήριξε από την πρώτη στιγμή, άσχετα με το αν ζητήσαμε ανταλλάγματα ή όχι. Θα έπρεπε να ζητήσουμε. Να σας πω κάτι, να ζητήσουμε και τώρα, γιατί όχι. Αυτό είναι άλλο θέμα. Μιλώ σαν σύλληψη ότι είναι σωστή, ότι θωρακίζεται η Θράκη
Εκτός από αυτό, οι Αμερικανοί που ζουν πλέον στην περιοχή, ξέρετε, κάποιοι κάνουν και κάποια χαρτιά στις υπηρεσίες τους. Και δεν είναι μόνο στρατιωτικοί, είναι και άλλοι. Τι γινόταν μέχρι τώρα? Για μια εβδομάδα ερχόταν μια Αμερικανίδα, ένας Αμερικανός και πήγαινε είτε σε αυτούς που μιλάνε τα σλάβικο ιδίωμα στη Βόρεια Ελλάδα, είτε στην Θράκη και τους έβλεπε και έλεγε τι παράπονα έχετε, τα κατέγραφε και έκανε μια έκθεση με την οποία έφερνε σε δύσκολη θέση την Ελλάδα. Ότι η Ελλάδα παραβιάζει τα δικαιώματά τους κτλ. Τώρα που ζουν οι Αμερικανοί στη Θράκη και βλέπουν ότι οι Έλληνες μουσουλμάνοι της Θράκης ζουν σε απόλυτη ισονομία και ισοπολιτεία και απόλυτα ελεύθερα και πολύ πιο ελεύθεροι από τους Τούρκους πολίτες, δεν περνούν πλέον αυτά. Είναι και αυτό ένα ζήτημα, έτσι. Δηλαδή και σε πολιτικό επίπεδο ισχυροποιούνται οι θέσεις της Ελλάδας, αλλά και σε στρατιωτικό επίπεδο και σε αμυντικό επίπεδο ισχυροποιείται η εθνική μας άμυνα στον Εύρο. Ενεργειακός άξονας, οδικός άξονας, σιδηροδρομικός άξονας, ισχυρότερη εθνική άμυνα στη Θράκη. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.